Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, μετά από έντονο προβληματισμό γύρω από το ερώτημα σε ποιον απευθύνω τη σημερινή μου ομιλία, αποφάσισα να απευθυνθώ σε όλους αυτούς που μας προτρέπουν όλους εμάς, τους βουλευτές του ΠΑΣΟΚ, να καταψηφίσουμε την κυβέρνηση. Μας προτρέπετε εδώ και μέρες, κύριοι, να αρνηθούμε ψήφο εμπιστοσύνης στην κυβέρνηση αυτή. Εμείς, οι βουλευτές του ΠΑΣΟΚ. Να αρνηθούμε, κυρίες και κύριοι, ποια κυβέρνηση? Την κυβέρνηση αυτή που αντιμετώπισε το μεγαλύτερο κίνδυνο που γνώρισε ποτέ η σύγχρονη Ελλάδα, τον κίνδυνο της χρεοκοπίας. Την κυβέρνηση που παρέλαβε ένα κλίμα παντελούς έλλειψης αξιοπιστίας και ανέδειξε το θέμα της Ελλάδας σε κεντρικό θέμα στην Ευρώπη. Την κυβέρνηση που τόλμησε να κάνει ριζικές αλλαγές στην παιδεία και στον τρόπο που λειτουργούν τα ΑΕΗ. Την κυβέρνηση που έσωσε το Εθνικό Σύστημα Υγείας και μορφοποιεί και αναβαθμίζει την πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας. Την κυβέρνηση που για πρώτη φορά από σύσταση του ελληνικού κράτους κατέγραψε το σύνολο των δημοσίων υπαλλήλων. Την κυβέρνηση που τόλμησε να προχωρήσει σε άνοιγμα κλειστών επαγγελμάτων και να συγκρουστεί με ισχυρές συντεχνίες. Την κυβέρνηση που κάνει πράξη τη συμμετοχική δημοκρατία και τη διαφάνεια και ενεργοποίησε το Open Gov και τη διάβγεια, ώστε όλες οι αποφάσεις του κράτους να είναι προσβάσιμες από οποιοδήποτε Έλληνα πολίτη. Την κυβέρνηση αυτή που θέσπισε μια πολιτική αντιμετώπιση του μεταναστευτικού φαινομένου, λαμβάνοντας υπόψη το συμφέρον της ελληνικής κοινωνίας, αλλά και το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων των μεταναστών. Την κυβέρνηση που έθεσε το νομικό πλαίσιο για την ταχύτατη εκδίκαση πράξεων διαφθοράς πολιτικών και κρατικών αξιωματούχων, υποθέσεων μεγάλου κοινωνικού ενδιαφέροντος και μείζωνος δημοσίου συμφέροντος. Την κυβέρνηση που πέτυχε την εξαιρετική συμφωνία την 26η Οκτωβρίου που ελαφρύνει το ιστορικό βάρος του δημοσίου χρέους κατά 100 δισεκατομμύρια ευρώ. Την κυβέρνηση αυτή που είναι η μόνη που πέτυχε ελάφρυνση χρέους για την Ελλάδα και τους Έλληνες. Την κυβέρνηση που δημιούργησε τις συνθήκες ώστε να αξιοποιήσουμε την ευκαιρία που μας δίνεται για μείωση του ελλείμματος χωρίς το βάρος της αντιμετώπισης του χρέους. Αυτή που χάρη στην υπερπροσπάθειά της και κυρίως χάρη στην υπερπροσπάθεια του Πρωθυπουργού σε ένα εχθρικό περιβάλλον εντός και εκτός της Ελλάδος πέτυχε την αποφυγή της χρεοκοπίας. Την κυβέρνηση που προσπαθεί να νοικοκυρέψει ένα έως πρόσφατα σπάταλο και αποδιοργανωμένο κράτος παρατημένο στις ορέξεις του συστήματος των τραπεζών και των ΜΜΕ. Είναι όμως αυτό το γνωστό σύστημα, κυρίες και κύριοι, αυτό που επιθυμεί σφόδρα την πτώση της παρούσας κυβέρνησης της χώρας. Είναι αυτό που δίνει τις εντολές που βρίσκονται πίσω από τις σχέσεις διαπλοκής με τα εγχώρια, οικονομικά και άλλα συμφέροντα αυτών που έσπευσαν όψιμα να δηλώσουν την αμφισβήτησή τους στη σημερινή κυβέρνηση. Απέναντι σε αυτή την κυβέρνηση που μας καλείται να ρίξουμε, που είναι η μόνη που μπορεί να εγγυηθεί πολιτική και δημοσιονομική σταθερότητα για τη χώρα. Όμως ξεχνάτε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ότι εμείς, η κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ, έχουμε βρεθεί και άλλες φορές εδώ μέσα, πολλές φορές, σε δύσκολη θέση. Ψηφίσαμε επώδυνα μέτρα, ξεπεράσαμε όμως τους εαυτούς μας και θέσαμε ως μοναδικό στόχο τη σωτηρία της χώρας. Πάνω απ' όλα βάλαμε την πατρίδα. Όπως σηκώσαμε το πολιτικό βάρος ως σήμερα, έτσι θα το σηκώσουμε και τώρα, να είστε σίγουροι. Γιατί αποδείξαμε ότι είμαστε εδώ για τα δύσκολα. Δεν υιοθετούμε τη λογική της παραίτησης. Θα έρθουμε για άλλη μια φορά στο ύψος των περιστάσεων και θα αντέξουμε στις όποιες πιέσεις ή παροτρύνσεις για το αντίθετο, από όπου και αν αυτές προέρχονται. Αν εσείς, λοιπόν, κύριοι της αντιπολίτευσης, έχετε το δικαίωμα να μας συμβουλεύετε, τάχα αγωνιώντας για τα του οίκου μας, εμείς έχουμε υποχρέωση να σας υπενθυμίσουμε το δικό σας εθνικό καθήκον. Έχετε κι εσείς εθνική ευθύνη να κάνετε τη δική σας υπέρβαση και με την ψήφο σας να στηρίξετε κι εσείς αυτή την κυβέρνηση. Το επιβάλλει το εθνικό συμφέρον. Είναι τώρα η ώρα, κυρίες και κύριοι, να δείξετε ότι σας ενδιαφέρει η πατρίδα και όχι η παρτίδα. Σταματήστε επιτέλους την υποκρισία. Έξω από αυτή την αίθουσα μας ζητάτε να αντέξουμε. Το ξέρετε, συζητάμε μεταξύ μας και μας ζητάτε να στηρίξουμε τις αναπόφευκτες αποφάσεις του Πρωθυπουργού και της κυβέρνησης και αναγνωρίζετε τη δύσκολη πολιτική συγκυρία και την υπερπροσπάθεια που καταβάλουμε για τη σωτηρία της χώρας. Καιρός να σταματήσετε την υποκρισία, να μιλήσουμε ανοιχτά και εδώ μέσα, στο ναό της Δημοκρατίας. Μέσα σε αυτή την αίθουσα να παραδεχθείτε ότι πρέπει να συμπορευτούμε. Πρέπει να πάμε μπροστά με ενότητα, πρέπει να πορευτείτε κι εσείς μαζί μας, να δώσετε ψήφο εμπιστοσύνη σε αυτή την κυβέρνηση. Γιατί αυτό το χώμα είναι δικό σας και δικό μας. Ευχαριστούμε την κυρία Ευαγγελία Κουρουπάκη, βουλευτή Χανίων του ΠΑΣΟΚ. Και στον κατάλογο τώρα το λόγο έχει ο κύριος Χρήστος Μαγκούφης, βουλευτής